αγωνιστική περίοδο σας βρίσκει και πάλι στον Άρη Βούλας. Πια κυπελούχος από την περσινή σεζόν, αλλά με νέους στόχους. Θα θέλαμε να μας πείτε πρώτα απ' όλα για τη νέα σεζόν και τι να περιμένουμε από τον Άρη Βούλας. Για τη νέα σεζόν οι στόχοι παραμένουν αυτοί που είναι πάντα στον Άρη Βούλας. Υψηλές θέσεις, καλό ποδόσφαιρο και αυτό που κάνουμε κάθε χρόνο να είμαστε καλύτεροι σε όλα τα επίπεδα. Πώς αντιμετωπίσετε το παιχνίδι του Κυπέλλου Ελλάδος, μιας και η ομάδα θα παίξει πρώτη φορά στην ιστορία της σε έναν τέτοιο θεσμό? Είναι πρωτόγνωρη εμπειρία για το σύλλογο, για τα παιδιά, για όλους. Εμείς θα το αντιμετωπίσουμε να το ευχαριστηθούμε και ό,τι αποτέλεσμα έρθει, ας έρθει. Αλλά το πιο σημαντικό είναι να ευχαριστηθούμε τη συμμετοχή σε μια και μια την πρωτόγνωρη εμπειρία που θα έχουμε όλοι μας. Και ένα σχόλιο για το σημερινό παιχνίδι απέναντι στη Βουλιαγμένη, μια πολύ καλή ομάδα εδώ της περιοχής. Είναι τα φιλικά. Τώρα στα φιλικά προσπαθούμε να δούμε διάφορα πράγματα, τα λάθη μας, τι μπορούμε να διορθώσουμε. Ήταν ένα καλό παιχνίδι. Παρόλο που δεν είχαμε αρκετές αλλαγές για λόγω κάποιου τραυματισμού που έχουμε και κάποια προβλήματα που έχουμε με κάποια παιδιά και παίξαν κάποια παιδιά παραπάνω χρόνο. Αλλά ήμουν απόλυτα ικανοποιημένος από την προσπάθεια όλων και στα φιλικά σας λέω μόνο συμπεράσματα μπορεί να βγάζει. Πώς να περιμένουμε τον Άρη Βούλας λοιπόν για τη νέα σεζόν? Πιο επιθετικά σκέφτεστε να χρησιμοποιήσετε αρκετά νέα παιδιά ή θα αλλάξετε κάποια στοιχεία βασικά? Επιθετικά ήμασταν πάντα, παίζει επιθετικά η ομάδα σε όλα τα χρόνια αυτά. Το ίδιο θα κάνουμε και φέτος. Η ομάδα σχεδόν είναι η ίδια, δεν έχει αλλάξει, θα εξαιρέσουμε μια-δύο προσθήκες. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, μια ομοιογένεια που έχουμε. Και θα προσπαθήσουμε τα παιδιά που έχουμε να βελτιώσουμε ακόμα περισσότερο το παιχνίδι. Και για τη δύσκολη σεζόν που αναμένουμε, 18 μάλλον ομάδες και βλέπουμε, είναι δύσκολο να παίζετε τόσα πολλά παιχνίδια μαζεμένα ή προτιμάτε το προηγούμενο σύστημα που είχε επιλέξει η Ψάνα? Όχι, αυτό το φετινό είναι ό,τι καλύτερο. Θα είναι ένα συναρπαστικό πρωτάθλημα, πιστεύω, γιατί θα έχει πάρα πολύ καλές ομάδες, πολύ οργανωμένες, πολύ ενισχυμένες, έχει πάρα πολύ δυνατές έδρες και νομίζω ότι θα είναι ένα από τα πιο ωραία πρωταθλήματα της Ψάνα το φετινό.